στο podcast, να σας καλωσορίσουμε στο podcast του έργου μας Internet, το οποίο ασχολείται με τις διεπιστημονικές προσεγγίσεις στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Μαζί μας σήμερα έχουμε τρεις εκπαιδευτικούς από το Γυμνάσιο του Ακακίου που αποτελεί και εταίρο μέσα στο έργο και να πάμε να τους γνωρίσουμε. Έχουμε την κυρία Ιωσήφινα, η οποία είναι και διαχειρίστρια στο έργο μας, ασχολείται με τα του έργου και να γνωρίσουμε και τους υπόλοιπους δύο εκπαιδευτικούς. Ναι, είμαι ο Γιώργος ο Γαβρίλ, ο διευθυντής του σχολείου. Εγώ είμαι ο Χρήστος Κυπριανού, καθηγητής πληροφορικής στο σχολείο. Σας χαιρετούμε και εμείς, ναι. Σας ευχαριστούμε πολύ που αποδεχτήκατε την πρόσκληση μας να συμμετέχετε στο podcast μας. Έτσι, να μπούμε κατευθείαν στο θέμα μας, όπου είναι οι διεπιστημονικές προσεγγίσεις στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση και συγκεκριμένα στο εκπαιδευτικό σύστημα της Κύπρου. Εσείς στα μαθήματα σας προσεγγίζετε έτσι με ένα διεπιστημονικό τρόπο ή με αυτό που ονομάζουμε μάθηση με βάση το φαινόμενο? Η αλήθεια είναι ότι προσπαθούμε τα τελευταία χρόνια όλο και πιο πολύ, γιατί βλέπουμε ότι συμβάλλει πολύ να έχουν οι μαθητές καλύτερα αποτελέσματα και να επιδεικνύουν έτσι περισσότερο ενδιαφέρον, ειδικά όταν είναι βάση του φαινομένου εκπαίδευση. Και διαπιστημονικά και μέσα από τα αναλυτικά μας κάποια μαθήματα προσεγγίζονται διεπιστημονικά, αλλά και με εξωδιδακτικές δραστηριότητες που προσπαθούμε τα τελευταία χρόνια, όπως η ρομποτική και άλλα project ευρωπαϊκά που συμμετέχουν στο σχολείο, προσπαθούμε να προσεγγίζουμε έτσι διεπιστημονικά διάφορα θέματα. Εγώ νομίζω και εκ της εμπειρίας μου αρκετά χρόνια στα σχολεία, γίνηκαν προσπάθειες στο παρελθόν με τα νέα αναλυτικά προγράμματα για να εντάξουν την διεπιστημονικότητα μέσα στα αναλυτικά προγράμματα ή μέσα στα σχολεία να εφαρμόζεται κατά κάποιο τρόπο. Αλλά πιστεύω ότι είναι μεμονωμένες οι περιπτώσεις όπου λειτουργά τούτη η προσέγγιση. Να κάνουν κάποιον project, κάποια δράση μαζί, 2-3 ειδικότητες. Πιστεύω εκεί που χωλαίνει το πρόβλημα είναι ότι έπρεπε να μπει μέσα στα αναλυτικά προγράμματα. Να είναι μέσα στους δείκτες επιτυχίας κατά κάποιον τρόπο, να συμπεριλαμβάνονται και τούτα τα θέματα, η διεπιστημονικότητα. Να καθορίζεται ή μπορούσαν οι επιθεωρητές να το καθορίζαν πιο συγκεκριμένο. Να διούσαν οδηγίες στις ειδικότητες τους όσον αφορά την συγκεκριμένη προσέγγιση. Πιστεύω ότι είδαμε το πρόβλημα. Τώρα το κάνουν περιστασιακά, κάποιες ειδικότητες, μεταξύ τους οι καθηγητές, δίχως πολλή καθοδήγηση από το ίδιο το Υπουργείο, που έπρεπε, πιστεύω, να προέρχεται από εκεί η καθοδήγηση και οι οδηγίες για να ενταχθούν οι προσεγγίσεις μέσα στα σχολεία. Από πλευράς δικής μου υπάρχει μια δυσκολία στην ευελιξία του ορολόγιου προγράμματος. Κάθε τι καινούργιο που επιχειρούμε να παρεμβάλλουμε στην ύλη μας έρχεται αντιμέτωπο με την κάλυψη των στόχων του ιδίου του μαθήματος. Οπότε η προτεραιότητα δίνεται σε σούτα τα σημεία, αποσπώντας την προσοχή μας και τον χρόνο μας στο να βάλουμε τα παιδιά σε κάποιες άλλες δραστηριότητες που θα τους δώσουν εμπειρίες σε project τα οποία αντιμετωπίζουν καθημερινά στη ζωή τους. Άρα η γνώση που αποκτούν στο μάθημα της πληροφορικής, παραδείγματος χάρη, δεν είναι τόσο ξεκάθαρη σε ποιο βαθμό μπορεί να τους βοηθήσει σε πραγματικά προβλήματα της ζωής. Νομίζω εδώ είναι το σημείο στο οποίο σκοντάφτουμε στην προσπάθεια μας να δώσουμε τη διαεπιστημονική έκταση της εκπαίδευσης μας. Εντάξει, από ό,τι κατάλαβα, εσείς είσαστε θετικοί και αξιολογείτε θετικά την διεπιστημονική προσέγγιση. Εσείς προσωπικά χρησιμοποιήσετε την σε κάποιον μάθημα έτσι να τη δοκιμάσετε, όχι τόσο μέσω της επίσημης ύλης, διδακτέας ύλης, αλλά
για να την δοκιμάσετε και να δείτε αν όντως λειτουργεί. Και επειδή στο εξωτερικό ξέρουμε ότι αρκετές χώρες χρησιμοποιούν την, κυρίως βόρειες χώρες, Φινλανδία, που αποτελούν και φωτεινά παραδείγματα στους τομείς της εκπαίδευσης. Και πολλές φορές επικαλούμαστε και λέμε στη Φινλανδία γίνεται τούτο και τούτο. Εσείς δοκιμάσετε τα και αν ναι, μπορεί να εφαρμοστεί στο πλαίσιο της Κύπρου αν ξεπεραστούν τα μικροεμπόδια που υπάρχουν. Χρησιμοποιούμε τα, όπως είπα και πριν, και πολλά σε εξωδιδακτικό χρόνο. Δηλαδή, όχι μέσα στο μάθημα, με προγράμματα, ας πούμε, που εφαρμόζουμε κατά το διάλειμμα και βλέπουμε ότι λειτουργεί. Απλά θα ήταν, όπως είπε και ο κύριος Γαβρίλης, θα ήταν ευχής έργο να μπορούσε να ενταχθεί μέσα στα αναλυτικά και για να έχουμε περισσότερο χρόνο να δουλεύουμε σε αυτά τα προγράμματα. Π.χ. εμείς έχουμε πρόγραμμα κομποσκοπήσης φέτος στο σχολείο, το οποίο δουλεύουν οι μαθητές και προσεγγίζουμε και παίρνουν διάφορες γνώσεις που διάφορες ειδικότητες σε πράγματα. Έχουμε για το περιβάλλον και ασχολούμαστε με την επαναχρησιμοποίηση υφασμάτων, την τηγανοκίνηση, αλλά πάλι γίνονται έξω σε χρόνο στα διαλύματα ή αν έχουν κάποια γεννή ή το μεσημέρι, για όσους μπορούν να μείνουν, δεν υπάρχει χρόνος στα διάρκεια του μαθήματος να ασχοληθούν. Και να πω και στην καλύπτει αυτό, ότι όταν δεν υπάρχει ένα πλαίσιο να είναι και συγκεκριμένες οι αρμοδιότητες και να πω και στην καλή προαίρεση των εκπαιδευτικών και των μαθητών, είναι λίγο. Και που είπαν και οι προηγουμένοι, συμφωνώ και εγώ ότι πρέπει να ενταχθούμε σε ένα πλαίσιο πιο συγκεκριμένο. Σίγουρα χρειαζόμαστε και εμείς επιμόρφωση και εκπαίδευση, δεν είμαστε απόλυτα καταρτισμένοι, αλλά έχουμε πάντα τη διάθεση για κάτι διαφορετικό και αφού θέλουμε να αλλάξει και η αντίδραση σε εισαγωγικά των μαθητών, πρέπει να αλλάξει λίγο και η δράση που τους παρέχουμε. Καταλαβαίνω. Έτσι όμως, για παράδειγμα, στα μαθήματα τα οποία δεν έχουν εξέταση ή δεν είναι τα μαθηματικά ή τα νέα που έχουν μια συνέχεια και απαιτούν να τρέξει στην ύλη από την αρχή μέχρι το τέλος, χωρίς να λέω ότι τα υπόλοιπα μαθήματα δεν είναι εξίσου σημαντικά. Και αν μπορείτε να εφαρμόσετε μια διεπιστημονική προσέγγιση πιο εύκολα, δηλαδή στο μάθημα της χημείας, που δεν ξέρω κατά πόσον εξετάζεται. Ας πάρουμε το δικό μου το μάθημα της προφορικής. Είναι εξεταζόμενο. Τεχνολογικά είμαστε OK. Δηλαδή υπάρχουν τα μέσα, υπάρχουν ο εξοπλισμός. Μπορούμε κάποια στιγμή να αποσπάσουμε κάποιους μαθητές σε κάποιο project. Όμως η έλλειψη συστηματικής εκπαίδευσης των ίδιων των εκπαιδευτικών που εμπλέκονται σε τέτοιες δράσεις, η επιμόρφωση τους σχετικά με το πώς μπορούν να συνεργαστούν με άλλες ειδικότητες ή να φέρουν εξωτερικούς συνεργάτες για να υλοποιήσουν ένα project που βρίσκεται στη ζωή σαν real task μπροστά στους μαθητές μας, είναι πολύ δύσκολο. Δηλαδή, απαιτείται να εγκαταλείψουμε εισαγωγικά την υπόλοιπη τάξη που δεν θα ακολουθήσει στο συγκεκριμένο project, για να επικεντρωθούμε στα 5-10 άτομα τα οποία επιχειρούμε να κάνουμε τούτο εγχείρημα. Ενώ εμείς το αντιλαμβανόμαστε ότι πρέπει να είναι πιο καθολική η συμμετοχή των μαθητών και πιο ολική και σφαιρική η αντιμετώπιση των θεμάτων που αντιμετωπίζουν καθημερινά. Άρα, τούτο συνεπάγεται ότι πρέπει να υπάρχει χρόνος για προσεκτική παρατήρηση του γίγνεσθε γύρω τους και να μπορούν να εφαρμόσουν τις γνώσεις που αποκτούν στην πληροφορική και στην πραγματική ζωή. Αν τους μαθαίνω, για παράδειγμα, βάσεις δεδομένων, θεωρητικά και πρακτικά λύνουν τα φύλλα εργασίας τους κτλ. Όμως, θα ήθελα να δω περιπτώσεις μαθητών μου να χρησιμοποιούν την κριτική του σκέψη, να προσεγγίζουν επιχειρηματίες ή άλλους συγγενείς ή φίλους που έχουν μια επιχείρηση και να τους προτείνουν να δημιουργήσουν μια βάση δεδομένων για την επιχείρησή τους. Αυτό είναι απουσιάζει. Οπότε είναι ένα εργαλείο που νιώθω να τους διδάσκω, να τους μαθαίνω και ξέρω ότι πολύ σύντομα να το εγκαταρρίψω. Ενώ αν υπήρχε τούτη σύνδεση της γνώσης με τα πραγματικά προβλήματα, νομίζω τα πράγματα θα ήταν πολύ πιο εύκολα και για τους μαθητές και για τους εκπαιδευτικούς.
Να πω και εγώ ένα παράδειγμα που την εμπειρία μου, εντάξει, έχει χρόνια αρκετά πριν, όπου εγώ είμαι καθηγητής τέχνης. Όπου κάναμε ένα μάθημα τότε διεπιστημονικό μαζί με τον φιλόλογο καθηγητή του σχολείου μας τότε, στο μάθημα της ιστορίας. Μαζί με το μάθημα της τέχνης, έκαναμε μαζί, νομίζω τότε ήταν το παλαιολιθική εποχή, δίδαξε το καθηγητή στο μάθημα στην τάξη και μετά τα παιδιά συνεχίσαν στο εργαστήρι της τέχνης να κατασκευάσουν τα εργαλεία που είχαν τότε στη διάθεση τους οι άνθρωποι, ποια εργαλεία είχαν, τι έκαναν και προσπαθήσαν μέσω από το μάθημα της τέχνης να κατασκευάσουν, δηλαδή και βιωματικά να έκαναν το μάθημα της ιστορίας μέσα από το μάθημα της τέχνης. Μπορούν να γίνουν διεπιστημονικές προσεγγίσεις που διάφορες ειδικότητες να συνεργαστούν, αλλά είναι το που είπαν και οι συνάδελφοι προηγουμένως ότι ο χρόνος και η ύλη πιέζει τους καθηγητές, δεν τους διά την ευχέρεια να οργανώσουν παρόμοιου τύπου διεπιστημονικά μαθήματα. Αυτό πρέπει να προέλθει από το Υπουργείο, από τους επιθεωρητές των ειδικοτήτων, πιστεύω, να το προωθήσουν. Αν δεν το προωθήσουν ιδίως οι επιθεωρητές, τότε δεν μπορεί να εφαρμοστεί λόγω καλής διάθεσης, απλώς καλής διάθεσης των καθηγητών. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ναι, και φαντάζομαι, αν πάρει μια πιο επίσημη μορφή, να μπορεί να προσεγγιστεί πολλά διαφορετικά. Και πολλά ωραία και τα δύο παραδείγματα που εθέσετε. Για παράδειγμα, με τις βάσεις δεδομένων, εν τούτον που θέλει να κάνει η διεπιστημονικότητα, να συνδέσει τα skills που χρειάζεται, τις δεξιότητες που χρειάζεται ένας μαθητής, ούτως ώστε να προετοιμαστεί κατευθείαν για τη ζωή μετά το σχολείο και μετά τις σπουδές. Δηλαδή, το μάθημα της πληροφορικής θεωρώ ότι που τα σημαντικότερα μαθήματα, όχι μόνο λόγω της τεχνολογικής εξέλιξης, αλλά και λόγω του όλου επιχειρήν και της επιχειρηματικότητας που θέλουμε να βάλουμε τους νέους. Γιατί βλέπουμε αρκετούς νέους πλέον να ασχολούνται που πολλά νεαρές ηλικίες με τα blockchain technologies, με τα κρυπτονομίσματα, με το trading και τις μετοχές και τούτα ούλα μπορούν να προσεγγιστούν μέσα από ένα νέο μάθημα, για παραδείγμα, που μπορεί να ονομάζεται οικονομία και πολιτική και να έχει μια διεπιστημονική προσέγγιση. Επίσης, κύριε Γαβρίλε, ήθελα να σας ρωτήσω, όταν είχετε δοκιμάσει αυτή τη διεπιστημονική προσέγγιση στο μάθημα, ποιο ήταν το αποτέλεσμα στα παιδιά, δηλαδή είδατε να έχουν ενδιαφέρον τα παιδιά, περισσότερο ενδιαφέρον από το παραδοσιακό μάθημα? Οπωσδήποτε τα παιδιά είχαν περισσότερο ενδιαφέρον, ιδίως όταν βιωματικά τα ίδια ζούσαν τον τρόπο που κατασκευάζεται ένα εργαλείο στην περίπτωση εδώ ή έναν άλλο χρηστικό αντικείμενο που χρησιμοποιούσαν εκείνον τον καιρό. Οπωσδήποτε τα παιδιά επιδεικνύαν ενδιαφέρον πολύ περισσότερο από το κανονικό το μάθημα που θα έκανε ένας καθηγητής φιλόλογος στην ιστορία μέσα στην τάξη. Υπήρχε το πρακτικό μέρος που οπωσδήποτε όταν υπάρχει το πρακτικό μέρος βιωματικό, οι μαθητές αφομοιώνουν και καλύτερα το μάθημα της ιστορίας συγκεκριμένα εδώ και στο μάθημα μέσω του μαθήματος της τέχνης. Είναι πιο ελκυστικό. Ναι, είναι πιο ελκυστικό, πιο ενδιαφέρον, ναι. Βρίσκουμε περισσότερο ενδιαφέρον και που παιδιά που μεταναστευτική βιογραφία σε τούτες τις εργασίες και παιδιά που είναι έτσι πιο αδύνατα στο μάθημα ή πιο παραβατικά. Συνήθως με τέτοια project και τέτοιες εργασίες δείχνουν και οι ίδιοι πιο πολύ ενδιαφέρον. Χειρονακτικές εργασίες, έχει παιδιά τα οποία... Και παίρνουν και την ηθική ικανοποίηση ότι μπορούν να ανταπεξέλθουν και αυτό τους κάνει να θέλουν ακόμα περισσότερο να συμμετέχουν. Ναι. Πολλά σημαντικό τούτο, ειδικά για τους μαθητές έτσι, που έχουν είτε μια παραβατική συμπεριφορά, είτε προέρχονται από άλλα κοινωνικο-οικονομικά υπόβαθρα τα οποία τους δυσκολεύουν να ενταχθούν πλήρως στο μάθημα.
Και είναι ένα θέμα που δεν θέλω να μιλήσουμε τούτο. Αν οι διεπιστημονικές προσεγγίσεις, όντως, που πολύ αρκετά μου το απαντήσατε, αν βοηθούν τους μαθητές και να ενταχθούν, αλλά και στην προσωπική τους εξέλιξη μεταγενέστερα. Να πω το εξής. Έχω εμπειρία όταν στη Δευτέρα τάξη τους αναθέτουμε project στην πληροφορική για να παρουσιάσουν ένα θέμα χρησιμοποιώντας το PowerPoint. Εδώ πολλά παιδιά που είναι κουμπωμένα, θα έλεγα, είτε γιατί είναι ο χαρακτήρας τους, είτε γιατί έρχονται από άλλων κοινωνικο-οικονομικών υπόβαθρων ή εξένα μωρά. Νιώθω ότι η ευκαιρία που τους δίνεται στο να παρουσιάσουν ένα δικό τους project μέσω μιας εφαρμογής τα εντάσσει μες στο σύνολο και παίρνει αυτή τη διάσταση της συμπερίληψης πλέον το μάθημα. Δηλαδή, μετέχουν όλοι οι μαθητές όταν γίνεται η παρουσίαση με σχόλια ως προς το τι τους άρεσε ή δεν τους άρεσε, ενώ ταυτόχρονα ήδη οι μαθητές κερδίζουν και μια δεξιότητα να προβάλλουν το έργο τους στους άλλους, να υποστηρίζουν αυτά που έχουν ετοιμάσει και παρουσιάσει στους συμμαθητές τους, να αντιλαμβάνονται ότι η κριτική που θα τους εκφραστεί είτε μέσω συμμαθητών τους, είτε δικά μου σχόλια, είναι καλοπροαίρετη, οπότε νιώθουν οι ίδιοι ότι αυτό που έκανα έπιασε τον τόπο, είμαι πλέον και εγώ ένα μέλος της ομάδας ενεργό, δραστήριο, συμμετέχω, αποδέχονται με κτλ. Οπότε νομίζω τέτοια project σίγουρα δίνουν την διάσταση, δηλαδή της συμπερίληψης, της αποδοχής, να δημιουργήσουν κάτι καινοτόμο, το οποίο είναι να εντυπωσιάσει οι συμμαθητές τους, να τους φέρει σε ένα πιο ψηλό επίπεδο και ταυτόχρονα να τους εξασφαλίσει ένα πιο ψηλό επίπεδο αυτοπεποίθησης. Γιατί νομίζω έχουμε πάρα πολλές περιπτώσεις. Ήδη μας παίζουν καμπανάκι και από τα τριτοβάθμια εκπαίδευση, είναι ότι οι μαθητές μας αδυνατούν να προβάλλουν τις θέσεις τους στο έργο τους, δεν μπορούν να παρουσιάσουν μια δουλειά τους, υστερούν αυτής της δεξιότητας. Οπότε κερδίζουν πάρα πολλά με το να χρησιμοποιούν project τα οποία να μπορούν στη συνέχεια να τα προβάλλουν. Ναι. Τούτον πρόσεξα το και εγώ η αλήθεια, όταν είχα πάει στο πανεπιστήμιο, νιώθα ότι ρίξαμε λίγο μες στη θάλασσα, δηλαδή ανεβήκε πάρα πολλά το επίπεδο που το Λύκειο στο πανεπιστήμιο. Βέβαια, εντάξει, υπήρξαν και τα 2 χρόνια του στρατού που σίγουρα ξεχνάς κάποια πράγματα, αλλά ήταν δύσκολο να προσαρμοστούμε στις ανάγκες του πανεπιστημίου και της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Και γι' αυτό που η διεπιστημονικότητα θέλουμε να ενταχθεί μέσα στα σχολεία και που προσπαθούμε μέσω του συγκεκριμένου έργου, αλλά και εμείς γενικότερα στον οργανισμό προσπαθούμε ό,τι αναπτύσσουμε να έχει τη διεπιστημονική προσέγγιση μέσα, και γι' αυτό που πολλές φορές ερχόμαστε και στα δικά σας στα σχολεία να παρουσιάσουμε, για να μας δείτε κυρίως εσείς την άποψη σας, γιατί εσείς έχετε την άμεση εμπλοκή με τα παιδιά. Όσον θεωρητικά έτσι, πράγματα να αναπτύξουμε εμείς, όταν δεν έχεις την πρακτική να δεις το άμεσο αποτέλεσμα που έχεις στα παιδιά, θα ξέρεις ποτέ αν έχει ψηλό ή χαμηλό αντίκτυπο. Και αν θα έχει και διάρκεια και με την καθημερινή τριβή και τα αποτελέσματα μακροπρόθεσμα, όχι μόνο οι πρώτες εντυπώσεις. Βέβαια, ναι. Οπότε εσείς είσαστε, πάτε για παράδειγμα τώρα στο διάλειμμα σας, όταν να τελειώσουμε, συζητάτε μεταξύ σας πώς μπορούν να γίνουν τα μαθήματα σας καλύτερα μέσω της διεπιστημονικής προσέγγισης. Μπορεί να μην χρησιμοποιείτε ακριβώς τον όρο διεπιστημονική προσέγγιση, μπορεί απλά να λέτε ο κύριος Γαβρίλ να πει να μιλάμε κάποιον και να του λέει, ξέρεις, η τέχνη μπορεί να μπει στο μάθημα σου, κάνετε το πράγμα. Συζητούμε, ναι. Σκοντάφτουμε όμως συχνά στην ύλη και στα αναλυτικά και στα χρονοδιαγράμματα, και ειδικά τώρα με τις παγκύπριες εξετάσεις, κάτι που δεν έπερασε μπροστά έξω, είναι ότι η πίεση στους καθηγητές έχει αυξηθεί με τα χρονοδιαγράμματα, γιατί τα γραπτά γίνονται κεντρικά, οπότε προσπαθούν όλοι να
φτάσουν την ύλη να καλύψουν, να έχουν έγιναν πιο ασφιχτικά τα πλαίσια. Η προσπάθεια ήταν να γίνει, να μην είναι τόσο εξαρτητικό κεντρικό το σύστημα μας, τελικά κατέληξε λίγο αντίστροφα, διότι πάλι καταλήξαμε να ασχολούμαστε όλοι με τις εξετάσεις, με την ύλη, με τα χρονοδιαγραμμάτα. Ναι. Νομίζω είναι ένα διαχρονικό πρόβλημα με τα χρονοδιαγραμμάτα. Απλά δεν ξέρω αν είναι τώρα που μεγαλώσα και κάνω αρκετές συζητήσεις με εκπαιδευτικούς. Θεωρώ ότι εξελίσσεται το πρόβλημα και εντείνεται περισσότερο. Έξω πώς το βλέπετε και εσείς. Είπα ότι εντάθηκε αντί να έγινε προσπάθεια ότι ήταν να χαλαρώσουν με τις κεντρικές εξετάσεις, αλλά αντιθέτως εντάθηκε το πρόβλημα. Βέβαια, σε τούτο δεν είναι μόνο το σχολικό περιβάλλον και οι εξετάσεις, είναι και οι επιπλέον δραστηριότητες των παιδιών και οι υποχρεώσεις, όχι μόνο οι δικές τους, και των γονιών τους. Δηλαδή, βλέπουμε πολλούς μαθητές ενώ ξεκινούμε σε ένα project και λέμε πόσοι θέλετε να συμμετάσχετε. Υπάρχει ο αρχικός ενθουσιασμός, μπορούν να δηλώσουν και συμμετοχή και στην πορεία να εξουθενωθούν και οι μαθητές. Δηλαδή, να τους λέμε, ξέρεις, να βρεθούμε το απόγευμα στο σχολείο. Οι δραστηριότητες που έχουν οι εξωσχολικές δραστηριότητες μετά τη λήξη των μαθημάτων, τους αποτρέπουν στο να συμμετέχουν. Και εγκαταλείπουν πολλές φορές, γιατί εντός πολλές οι υποχρεώσεις που έχουν μετά το σχολείο, που δεν τους παίρνει ούτε αυτός ο χρόνος. Παρά την δική μας διάθεση, προθυμία να έρθουμε και στον ελεύθερο μας χρόνο να βοηθήσουμε να τρέξει ένα project και να κερδίσουν εμπειρίες και άλλες γνώσεις που τούτον το... Δεν έχουν ελεύθερο χρόνο βασικά τα παιδιά τώρα. Έχουν το πρόγραμμα και τα απογεύματα γεμάτο. Θεωρείτε ότι αν υπήρχαν οι διαεπιστημονικές προσεγγίσεις μέσα κατά τη διάρκεια του σχολείου, δηλαδή από τις 7 μέχρι τις 1.30, ίσως να ελευθερωνόταν λίγο το πρόγραμμα τους, γιατί η μάθηση θα γινόταν καλύτερα, ή μπορείτε να έχετε... Φαντάζομαι δεν μπορούμε να έχουμε ακριβή απάντηση σε τούτο, απλά να θέλω τη γνώμη σας. Αν το σκεφτούμε υποθετικά, ναι, αλλά πρέπει να το δούμε και στην πράξη. Φαντάζομαι κάτι, γιατί και τα φροντιστήρια πολλές φορές είναι και γιατί τα χρειάζονται. Θέμα κουλτούρας, πέρασε στην κουλτούρα ότι πρέπει να κάνω ιδιαίτερα. Ναι, οπότε πρέπει να αλλάξουμε κουλτούρα για να αλλάξει το. Είτε καλός είτε αδύνατος ο μαθητής, πάλι θα πάει ιδιαίτερα φροντιστήριο. Πάλι θα τον στείλει ο πατέρας του, η μητέρα του. Οι άλλες δραστηριότητες ενδιαφέροντος. Εντάξει, και υπάρχουν όμως. Και λέω κουλτούρα και αποδεικνύεται, διότι πλέον ακόμα και των ιδιωτικών, παλιά όταν ήμασταν εμείς μαθητές, υποτίθεται στα ιδιωτικά, δεν έκαναν φροντιστήρια, τώρα πάνε ιδιωτικά και κάνουν και φροντιστήρια, διότι είναι η κουλτούρα τέτοια. Μπορεί ο ανταγωνισμός. Ναι. Όχι, συμφωνώ σε τούτο που λέτε. Επειδή και εγώ εντάξει δεν έχει τόσα πολλά χρόνια που ήμουν στο Λύκειο και θεωρώ ότι είχαμε το, απλά ένιωθες μια δυσκολία και δεν μπορούσες να προσπαθήσεις. Θεωρώ ότι δεν είχαμε ούτε τις ιδιαίτερες βοήθειες, όχι τόσο από το σχολείο, αλλά και ίσως λόγω και των γονιών που είναι φορτωμένα και γίνουν στα προγράμματα τους, ούτως ώστε να μπορέσουμε να διαβάσουμε είτε μαζί τους, είτε να μας πούν, ξέρεις, παρακολούθα λίγο στο μάθημα, λίγο καλύτερα στο μάθημα, και να δεις αν δεν τα καταφέρεις, όντως να χρειαστεί να πάεις ιδιαίτερα. Ενώ εμείς απλά έρχονταν οι γονείς μας και λέγαμε να πάμε ιδιαίτερα και που κάναμε τι ήταν, να μην παρακολουθούμε την ώρα του μαθήματος και να παρακολουθούμε μόνο στα ιδιαίτερα. Ενώ δεν ήταν λύση το πράγμα. Και όπως φαίνεται, τρώει μας αρκετό από τον ελεύθερο μας χρόνο. Δηλαδή, πέραν από τις δραστηριότητες του ενδιαφέροντος, που κάποιος να τις κάνει anyway, δηλαδή είτε τον ποδόσφαιρο, είτε ζωγραφική, είτε χορός, που τούτα πρέπει να γίνονται, γιατί έχουν και μια μορφή δημιουργικότητας μέσα.
και χρειάζονται, να πηγαίνεις στην ουσία να βλέπεις το σχολείο σαν δουλειά και να πηγαίνεις έξτρα δουλειά μετά για να καλύφθεις τη δουλειά που κάνεις στο σχολείο, να μπορούμε έτσι να το απλοποιήσουμε, δεν είναι απαραίτητα σωστό. Και δεν ξέρω αν γίνεται και στις υπόλοιπες χώρες, δεν ξέρω εσείς αν έχετε εικόνα αν γίνονται ιδιαίτερα. Φαντάζομαι σε ένα μικρό ή μεγάλο βαθμό να γίνονται, απλά ξέρω γίνονται στο βαθμό που γίνονται στην Κύπρο. Νομίζω στις περισσότερες δεν γίνονται γιατί εντάξει, τελειώνουν πιο αργά των σχολείων, γίνονται στο πλαίσιο του σχολείου αρκετές δραστηριότητες και μαθήματα, οπότε μόνο στην Ελλάδα ίσως κάτι αντίστοιχο. Αλλά εμάς, λέω, εντάξει, μπορεί επειδή είναι και μικρή κοινωνία, είναι και κουλτούρα του ανταγωνισμού, καμιά φορά δεν πάει γιατί είσαι αδύνατος, θέλεις να πιένεις και γιατί είσαι πρώτος, και γιατί θέλεις να πιάσεις ακόμα, έτσι γι' αυτό λέω θέμα κουλτούρας, και χωρίς να περιαυτολογούμε, θεωρώ ότι γίνεται εξαιρετική δουλειά στα δημόσια σχολεία τα τελευταία χρόνια, με εξαιρετικά καταρτισμένους εκπαιδευτικούς, δηλαδή οι πιο πολλοί έχουν πλέον και μεταπτυχιακά και διδακτορικά, οι πιο πολλοί, αρκετοί έχουν. Και με αρκετά χρόνια υπηρεσίας που στις δουλειές μας παίζει πάρα πολύ ρόλο και η εμπειρία. Οπότε, ναι, θέμα κουλτούρας πιο πολλά, νομίζω είναι θέμα γένων. Ναι. Να πούμε και το ότι στις άλλες χώρες υπάρχει το ολοήμερο σχολείο. Εμάς τελειώνουμε η ώρα 1.30. Ενώ σε άλλες χώρες πρέπει να τελειώνουν 4-5 το απόγευμα, δηλαδή δεν υπάρχει χρόνος. Είναι όλα ενταγμένα μέσα στο πρόγραμμα των σχολικών, που τις 8-9 τη ώρα ξεκινούν μέχρι στις 4-5 το απόγευμα και εντάσσονται όλα μέσα στη σχολική μονάδα. Γι' αυτό και δεν υπάρχουν τα φροντιστήρια τόσο πολλά όπως υπάρχουν εμάς. Ναι. Και έτσι να θέλω να συζητήσουμε για ένα τελευταίο θέμα για τον ρόλο της τεχνολογίας. Και έχουμε και τον άμεσα υπεύθυνο για την τεχνολογία όπου διδάσκει πληροφορική. Πού βλέπετε την τεχνολογία πρώτα απ' όλα στη γενικότερη μάθηση τη στιγμή, αλλά και κατά τη διάρκεια μιας διεπιστημονικής προσέγγισης? Όπως είχα πει και προηγουμένως, από πλευράς εξοπλισμού, έχω την εντύπωση ότι έχουμε τα απαραίτητα εργαλεία. Η έλλειψη χρόνου για χρήση των εργαλείων σε πραγματικά προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι μαθητές μας στη ζωή τους είναι σε χαμηλό επίπεδο τούτη η προσέγγιση. Η αδυναμία ενός νεαρού μαθητή στην εφηβική του ηλικία να αντιληφθεί το πού μπορεί να χρησιμοποιήσει ένα συγκεκριμένο τεχνολογικό εργαλείο του στερεί τη δυνατότητα να δει το μέλλον. Στην ουσία, τούτο συμβαίνει. Δηλαδή, αν εγώ προσπαθώ να πείσω έναν μαθητή ότι οι ελλείψεις στον χώρο της πληροφορικής είναι τεράστιες και η Word και το Excel και το PowerPoint που μαθαίνουμε είναι καλά εργαλεία, αλλά πέραν των εργαλείων χρειάζεται να μπορούμε να διαχειριστούμε την πληροφορία στο σύγχρονο κόσμο και ο ίδιος δεν μπορεί να το αντιληφθεί, είναι γιατί δεν έχει πραγματικά συναντήσει το πρόβλημα και να κληθεί ο ίδιος να το αντιμετωπίσει. Υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα από άλλες ειδικότητες που ενώ ξεκινά μια ειδικότητα να χρησιμοποιεί καινούργιες τεχνολογίες, όπως για παράδειγμα το βιντεοπροβολέα, για να προβάλλει σε ένα θέμα πιο παραστατικά, είτε στο μάθημα της ιστορίας, είτε στη γεωγραφία κτλ. Τελικά, καμιά φορά αποβαίνει σε παγίδα του το εργαλείο και δημιουργείται η αίσθηση στον μαθητή ότι μπήκα σε μια αίθουσα κινηματογράφου, να δω μια ωραία ταινιούλα, να δω ένα σποτάκι, να καταλάβω 5 πράγματα, αλλά μέχρι να βγει έξω από την αίθουσα μπορεί να μην ξέρει ούτε τους συντελεστές, ούτε το τι παρουσίαζε, ούτε το τίτλο του θέματος. Εδώ είναι η αδυναμία της χρήσης τεχνολογίας και ταυτόχρονα να αποκτάς το κέρδος που αναμένεις ότι να σου προσφέρει. Λύνει μας όλα τα χέρια. Εξαρτάται πώς χρησιμοποιείς την τεχνολογία. Ναι, αυτό λέω, ότι υπάρχει το θέμα, ότι να είμαστε εξοπλισμένοι σωστά, αλλά να μπορεί κιόλας να χρησιμοποιηθεί κατάλληλα και να έχει τον χρόνο να αναπτύξει ένα θέμα με τη χρήση της τεχνολογίας. Εντάξει, το σχολείο βασικά τα τελευταία χρόνια
Προσπάθησε να είναι επανδρωμένο όσον αφορά τις υποδομές με ηλεκτρονικούς υπολογιστές, προτζέκτορες, ηλεκτρονική διοίκηση. Το ζήσαμε και κατά την περίοδο του κορονοϊού, την εξαποστάσεως εκπαίδευση. Εξοπλιστήκαμε με την κατάλληλη τεχνολογία. Υπάρχουν οι δυνατότητες όλες κατά κάποιον τρόπο στα χέρια μας, όπου εξαρτάται από τους εκπαιδευτικούς, εξαρτάται από τα παιδιά, να τις αξιοποιήσουμε προς τη σωστή κατεύθυνση. Υπάρχει όμως η υποδομή στα σχολεία, πιστεύω σε αρκετά καλή κατάσταση τώρα. Πολύ καλύτερα από ό,τι στο παρελθόν. Και σίγουρα και στα διεπιστημονικές εργασίες είναι πάρα πολλά χρήσιμο τούτο που είπαμε ότι μπορείς, επειδή τα πιο πολλά κάνουμε τα εξωδιδακτικά μέσω των drives ή άλλα, ότι μπορεί να γίνει δουλειά και σε φωτοσπίτι συνεργατικά και να δουλέψουν και το Teams που μας επαρήχε το Υπουργείο από τον καιρό του COVID, που ήταν αρκετά ευεργετικό για τη δουλειά μας και από άποψη επικοινωνίας και με τους μαθητές, αλλά και να γίνονται πιο εύκολα οι δουλειές. Βοήθησε πάρα πολλά. Ναι, συμφωνώ. Βλέπω το και εγώ και εσείς σαν εκπαιδευτικοί έχετε πρόσβαση σε αρκετά ψηφιακά tools από ό,τι είδα, επειδή είναι και η μητέρα μου εκπαιδευτικός και έτσι και δοκιμάσαμε λίγο να δούμε πού δουλεύει το email σας, ενώ το email του Υπουργείου, γιατί μπορείτε σε αρκετές πλατφόρμες να κάνετε login με το email και να έχετε δωρεάν πρόσβαση στα premium versions, όπως είναι το Canva, το Miro, που παρουσιάσαμε όταν είχαμε έρθει για διαφορετικό έργο. Και είναι πολύ σημαντικό, γιατί τούτα ενισχύουν και την διεπιστημονικότητα στο τέλος της ημέρας, γιατί να βάλεις τα παιδιά, να τους πεις πιάστε το Canva που είναι και κάνετε μια παρουσίαση του τύπου όπως το PowerPoint, αλλά με περισσότερα στοιχεία μέσα και πιο interactive. Πιάστε το και κάνετε μια παρουσίαση στο μάθημα της ιστορίας, τούτο μπορεί να τους βοηθήσει να αναπτύξουν και τα skills, τις δεξιότητες στην παρουσίαση και τις δεξιότητες που έχουν να κάνουν με τα computers και την περιήγηση στο διαδίκτυο, αλλά να τους μάθει και για το μάθημα της ιστορίας, που μπορεί να είναι το άμεσα εμπλεκόμενο μάθημα και τη δεδομένη στιγμή. Δηλαδή, κάνει η διεπιστημονική προσέγγιση και η τεχνολογία κάνουν τη σύνδεση. Να έρθουν και να φέρουν τους μαθητές σε έναν επίπεδο που να αντεπεξέρχονται στις νέες τεχνολογίες και το πώς τούτες εφαρμόζονται μετά, όταν να μπουν είτε στον εργασιακό τομέα, είτε και για τη δική τους προσωπική ανάπτυξη. Συμφωνούμε, ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ έτσι, για το podcast μας. Ακούσαμε αρκετά ενδιαφέροντες απόψεις περί της εκπαίδευσης και της διεπιστημονικότητας. Και να βάλουμε υποτίτλους, για να ξέρει και ο κόσμος που θα μας βλέπει, θα βάλουμε υποτίτλους στις χώρες των εταίρων μας, δηλαδή μόνο στα Ιταλικά, αγγλικά και Ιταλικά θα έχει υποτίτλους αυτόν το podcast, και επίσης να μπορούν να το δουν και συναδέλφοι στην Ελλάδα, επειδή μέσα στο έργο έχουμε και δύο συναδέλφους και δύο οργανισμούς από την Ελλάδα, και έτσι να συγκρίνουμε και να συγκρίνει και ο κόσμος ποια είναι τα κενά, αλλά και ποιες προοπτικές έχει η διεπιστημονικότητα στις χώρες του έργου μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε και εμείς. Ευχαριστώ.